μέλη της ΚΝΕ και μαθητές κρατούν κόκκινες σημαίες, ανάβουν πυρσούς και φωναζούν συνθήματα στο μαθητικό φεστιβάλ της ΚΝΕ που πραγματοποιήθηκε στην πλατεία Ταχυδρομείου στη Λάρισα. Νωρίτερα, με πικετοφορία στους κεντρικούς δρόμους της πόλης, στο χώρο του φεστιβάλ κατέληξαν και μέλη του ΚΚΕ με κύριο σύνθημα να σταματήσει η εμπλοκή της χώρας στους πολέμους. Κεντρικός ομιλητής ήταν ο γραμματέας του Κεντρικού Συμβουλίου της ΚΝΕ Θοδωρής Κοτσαντής, ο οποίος κάλεσε μεταξύ άλλων τους νέους να εκφράσουν την αντίθεσή τους στις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και της κυβέρνησης με την ψήφο τους στις ευρωεκλογές του Ιουνίου, ρίχνοντας χ στην αποχή από τις κάλπες. Από τη Λάρισα και όλη την Ελλάδα, οι νέοι και οι νέες ενώνουμε τη φωνή μας με τους φοιτητές των Ηνωμένων Πολιτειών στην Αμερική, στην Ευρώπη, με τους λαούς όλου του κόσμου που ξεσηκώνονται ενάντια στη σφαγή στην Παλαιστίνη από το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Ιδιαίτερη συγκίνηση σκόρπισε η χορογραφία μαθητριών για τις γυναικοκτονίες που εισέπραξε το χειροκρότημα των παραβρισκομένων.